Μάθημα 1. Νομική αφοσίωση. Wow, το να είσαι δικηγόρος απαιτεί πολλή αφοσίωση και σκληρή δουλειά. Πραγματικά κάνει. Οι ώρες μπορεί να είναι πολλές και η πίεση μπορεί να είναι έντονη. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Τι κάνετε για να πετύχετε τους στόχους σας σε αυτόν τον τομέα? Εστιάζω στην απόκτηση πρακτικής εμπειρίας μέσω πρακτικής άσκησης και δικτύωσης. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Η δημιουργία συνδέσεων μπορεί συχνά να ανοίξει πόρτες σε νέες ευκαιρίες. Ναι. Θέλω επίσης να ενημερώνομαι για νομικές τάσεις και σημαντικές υποθέσεις. Αυτό είναι απαραίτητο. Το νομικό τοπίο αλλάζει πάντα και η παραμονή ενημερωμένη είναι το κλειδί. Απολύτως. Πιστεύω ότι η αφοσίωση και η συνεχής μάθηση θα αποδώσουν μακροπρόθεσμα. Θαυμάζω τη δέσμευσή σας. Είμαι σίγουρος ότι θα πετύχεις σπουδαία πράγματα στην καριέρα σου. Μάθημα 2. Γαστρονομική εξερεύνηση. Τι είδους κουζίνα σερβίρουν σε αυτό το νέο εστιατόριο? Ειδικεύονται στο παραδοσιακό ιταλικό φαγητό και έχω ακούσει καταπληκτικά πράγματα γι' αυτό. Ακούγεται νόστιμο. Λατρεύω την ιταλική κουζίνα. Είναι τόσο πλούσιο σε γεύση και ποικιλία. Απολύτως. Από ζυμαρικά μέχρι πίτσα, υπάρχει κάτι για να απολαύσουν όλοι. Ναι. Μου αρέσουν ιδιαίτερα τα σπιτικά ζυμαρικά. Είναι απλά τόσο ανακουφιστικό. Συμφωνώ. Και τα επιδόρπια, όπως το τιραμισού και το κανόλι, πρέπει να πεθάνουν. Ας προγραμματίσουμε να το ελέγξουμε αυτό το Σαββατοκύριακο. Είμαι ενθουσιασμένος που θα απολαύσω μερικά αυθεντικά πιάτα. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να ζήσω τις γεύσεις της Ιταλίας εδώ. Θα είναι μια διασκεδαστική γαστρονομική περιπέτεια. Μάθημα 3. Συναισθηματική αξία. Θα το δοκιμάσω. Τι γίνεται με τα συναισθηματικά αντικείμενα? Δυσκολεύομαι να τα παρατήσω. Καταλαβαίνω απόλυτα. Τα συναισθηματικά αντικείμενα συχνά φέρουν τόσες πολλές αναμνήσεις μαζί τους. Ακριβώς. Είναι δύσκολο να αποχωρίζεσαι πράγματα που έχουν συναισθηματική σημασία. Ναι. Είναι σαν να αφήνεις ένα κομμάτι από το παρελθόν σου, κάτι που μπορεί να είναι πολύ δύσκολο. Νομίζω ότι η έβρεση ισορροπίας είναι το κλειδί. Ίσως είναι καλή ιδέα να κρατήσετε μερικά αγαπημένα αντικείμενα. Απολύτως. Έχει να κάνει με τη διατήρηση των αναμνήσεων χωρίς να σε κυριεύει η ακαταστασία. Μαθαίνω να εκτιμώ τις αναμνήσεις χωρίς να χρειάζεται να κρατήσω τα πάντα φυσικά. Αυτή είναι μια υγιής νοοτροπία. Σας επιτρέπει να αγαπάτε το παρελθόν, ενώ δημιουργείτε χώρο για νέες εμπειρίες. Χαίρομαι που το συζητάμε. Βοηθάει πραγματικά να μοιράζεσαι αυτές τις σκέψεις. Μάθημα 4. Τα θαύματα της φύσης. Τότε ένιωσα τη γη να τρέμει κάτω από τα πόδια μου. Ήταν μια απροσδόκητη συγκίνηση. Αυτό ακούγεται έντονο. Τι ακούσατε καθώς σύστηκε το έδαφος? Άκουσα γιγάντια χτυπήματα στο έδαφος καθώς το πάτωμα της ζούγκλας σύστηκε γύρω μου. Εκπληκτική επιτυχία. Ήταν ένα ζώο που προκάλεσε όλη αυτή την ταραχή. Ναι. Αποδείχθηκε ότι ήταν ένα κοπάδι ελεφάντων που κινούνταν στην περιοχή. Αυτό είναι απίστευτο. Το να βλέπεις τέτοια μεγαλειώδη πλάσματα στο φυσικό τους περιβάλλον πρέπει να προκαλούσε δέος.
Πραγματικά ήταν. Η δύναμη και η χάρη των ελεφάντων είναι κάτι που δεν ξεχνάς. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Το να βρίσκεσαι στη φύση και να ζεις τα θαύματα της είναι τόσο ξεχωριστό. Συμφωνώ. Είναι τέτοιες στιγμές που μας θυμίζουν την ομορφιά του πλανήτη μας. Μάθημα 5. Πλανητικές συζητήσεις. Μερικοί επιστήμονες πιστεύουν ότι ο Πλούτονας δεν είναι πραγματικά πλανήτης. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα οπτική. Σίγουρα πυροδοτεί πολλές συζητήσεις στην επιστημονική κοινότητα. Ναι. Υποστηρίζουν ότι τα χαρακτηριστικά του Πλούτονα μοιάζουν περισσότερο με τους αστεροειδείς παρά με τους παραδοσιακούς πλανήτες. Το έχω ακούσει και εγώ. Είναι συναρπαστικό πώς εξελίσσεται η κατανόησή μας για το ηλιακό σύστημα. Ακριβώς. Αυτός που κάποτε θεωρούνταν πλανήτης τώρα ταξινομείται διαφορετικά, κάτι που προκαλεί το μυαλό. Το βρίσκω εκπληκτικό πως η επιστήμη ενημερώνει και βελτιώνει πάντα τις θεωρίες της. Ναι. Δείχνει ότι η γνώση δεν είναι στατική. Μεγαλώνει καθώς μαθαίνουμε περισσότερα. Αναρωτιέμαι τι άλλες ανακαλύψεις μας περιμένουν στο μέλλον. Κι εγώ. Το σύμπαν είναι γεμάτο μυστήρια που περιμένουν να αποκαλυφθούν. Μάθημα 6. Μονοπάτια πεζοπορίας. Αυτό ακούγεται σαν διασκεδαστικό. Γνωρίζετε κάποια καλά μονοπάτια πεζοπορίας κοντά? Ναι, υπάρχουν πολλά όμορφα μονοπάτια που προσφέρουν εκπληκτική θέα και μια ευκαιρία να συνδεθείτε με τη φύση. Είναι υπέροχο να το ακούς. Μου αρέσει να βρίσκω νέα μέρη για εξερεύνηση σε εξωτερικούς χώρους. Απολύτως. Ένα μονοπάτι οδηγεί σε έναν γραφικό καταράκτη, που πρέπει να δείτε. Εκπληκτική επιτυχία. Μπορώ ήδη να φανταστώ τον ήχο του νερού και τον καθαρό αέρα. Ναι. Είναι επίσης ένα τέλειο μέρος για πικνίκ μετά την πεζοπορία. Αυτό ακούγεται ιδανικό. Μου αρέσει να συνδυάζω την άσκηση με όμορφα τοπία. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα για πεζοπορία και ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο την ύπαιθρο μαζί. Δεν μπορώ να περιμένω. Θα είναι μια αναζωογονητική απόδραση από την πολυάσχολη ζωή μας. Μάθημα 7. Δημιουργικές δραστηριότητες. Η ενασχόληση με μια δημιουργική δραστηριότητα είναι πραγματικά ένας υπέροχος τρόπος να εκφραστείτε. Συμφωνώ απόλυτα. Σας επιτρέπει να πειραματιστείτε με διαφορετικές τεχνικές και υλικά. Ακριβώς. Είτε πρόκειται για ζωγραφική, είτε για σχέδιο, είτε για χειροτεχνία, υπάρχουν ατελείωτες δυνατότητες για εξερεύνηση. Ναι. Είναι εκπληκτικό πως η δημιουργικότητα μπορεί να χρησιμεύσει τόσο ως διέξοδος όσο και ως πηγή χαλάρωσης. Διαπιστώνω ότι με βοηθά να χαλαρώσω μετά από μια κουραστική μέρα και να καθαρίσω το μυαλό μου. Απολύτως. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να αναπτύξετε νέες δεξιότητες ενώ διασκεδάζετε. Πάντα εμπνέομαι από αυτά που δημιουργούν οι άλλοι. Με ενθαρρύνει να δοκιμάσω νέα πράγματα. Το ίδιο και εδώ. Ας σχεδιάσουμε μαζί μια δημιουργική μέρα όπου μπορούμε και οι δύο να εργαστούμε για τα έργα μας. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ανυπομονώ να δω τι θα καταλήξουμε. Μάθημα 8. Ενθουσιασμός ταξιδιού. Γεια! Είστε έτοιμοι για το ταξίδι μας? Ναι, είμαι τόσο ενθουσιασμένος. Ολοκληρώσατε τη συσκευασία σας? Έχω.
Φρόντισα να τσεκάρω τα πάντα από τη λίστα μου για να μην ξεχάσω οτιδήποτε. Αυτό είναι έξυπνο. Πρέπει ακόμα να ετοιμάσω μερικά αντικείμενα της τελευταίας στιγμής, αλλά είμαι σχεδόν εκεί. Μεγάλος. Είναι πάντα καλύτερο να είστε προετοιμασμένοι, ειδικά για μια περιπέτεια. Απολύτως. Ανυπομονώ να βγω στο δρόμο και να εξερευνήσω νέα μέρη μαζί. Ναι. Η προσμονή της ανακάλυψης νέων αξιοθέατων κάνει το ταξίδι ακόμα πιο συναρπαστικό. Συμφωνώ. Ας φροντίσουμε να τραβήξουμε πολλές φωτογραφίες για να αποτυπώσουμε τις αναμνήσεις μας. Οριστικά. Αυτό το ταξίδι θα σας μείνει αξέχαστο. Μάθημα 9. Ολοκλήρωση σχεδίων. Συμφωνώ. Ας ολοκληρώσουμε το σχέδιο και ας τα ετοιμάσουμε όλα για την επερχόμενη εκδήλωσή μας. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Η οργάνωση των πάντων εκ των προτέρων θα σας βοηθήσει να εξασφαλίσετε μια ομαλή διαδικασία. Ακριβώς. Νομίζω ότι πρέπει να δημιουργήσουμε μια λίστα ελέγχου για να καλύψει όλες τις σημαντικές λεπτομέρειες. Ναι. Θα μας κρατήσει σε καλό δρόμο και θα διασφαλίσει ότι τίποτα δεν θα γλιστρήσει μέσα από τις ρογμές. Ας χωρίσουμε τις εργασίες με βάση το τι είμαστε καλύτεροι για να τις κάνουμε πιο αποτελεσματικές. Καλή σκέψη. Είμαι στην ευχάριστη θέση να χειριστώ τις διακοσμήσεις και τις προσκλήσεις. Τέλειος. Θα ασχοληθώ με την εστίαση και την επιμελητεία τότε. Μεγάλος. Δουλεύοντας μαζί, μπορούμε να κάνουμε αυτή την εκδήλωση πραγματικά ξεχωριστή. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τα πάντα να ενώνονται. Μάθημα 10. Βελτιώσεις στο σπίτι. Έχετε κάποιες προτάσεις για τη βελτίωση αυτού του χώρου? Ναι, νομίζω ότι το να ξαναβάψεις τους τοίχους μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στη συνολική ατμόσφαιρα. Συμφωνώ. Μία φρέσκια στρώση χρώματος μπορεί πραγματικά να φωτίσει ένα δωμάτιο και να του δώσει νέα ζωή. Ακριβώς. Επιπλέον, η επιλογή ενός νέου χρώματος μπορεί να αντανακλά την προσωπικότητα και το στυλ σας. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Θα πρέπει να εξετάσουμε τα χρώματα που δημιουργούν ένα ζεστό και φιλόξενο περιβάλλον. Ναι. Νομίζω ότι τα απαλά ουδέτερα ή τα ανοιχτά μπλε θα μπορούσαν να λειτουργήσουν καλά για ένα ηρεμιστικό αποτέλεσμα. Ας μαζέψουμε μερικά δείγματα χρωμάτων και ας δούμε ποια χρώματα έχουν απήχηση σε εμάς. Αυτό ακούγεται σαν ένα διασκεδαστικό έργο. Είμαι ενθουσιασμένος που θα μεταμορφώσουμε αυτόν τον χώρο μαζί. Και εγώ. Μόλις τελειώσουμε, θα μοιάζει σαν μια ολοκαίνουργια περιοχή. Μάθημα 11. Περιπέτειες του Τέξας. Η τραχιά ομορφιά του Τέξας με τα λιβάδια και τις ερήμους του προσελκύει πολλούς τουρίστες κάθε χρόνο. Ναι, είναι απίστευτο πόσο διαφορετικά είναι τα τοπία σε μια τόσο μεγάλη κατάσταση. Συμφωνώ. Για μια πολιτεία που είναι κυρίως ξηρή, το Τέξας έχει μερικά εκπληκτικά φυσικά θαύματα. Απολύτως. Από τα εκπληκτικά φαράγγια μέχρι τα όμορφα ποτάμια, υπάρχουν τόσα πολλά να εξερευνήσετε. Και η άγρια ζωή είναι επίσης συναρπαστική. Μπορείτε να δείτε τόσα πολλά μοναδικά είδη. Ναι. Λατρεύω το πως η φύση προσφέρει μια τέτοια ποικιλία από εμπειρίες για τους λάτρεις της υπαίθρου. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι για να εξερευνήσουμε μαζί μερικές από αυτές τις όμορφες περιοχές. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος που βιώνω τη φυσική ομορφιά του Τέξας από πρώτο χέρι.
Κι εγώ. Θα είναι μια περιπέτεια που θα θυμάστε. Μάθημα 12. Πολιτιστικές εμπειρίες. Ναι, έχω ταξιδέψει με ντόπιους στο παρελθόν και απολαμβάνω την πολιτιστική εμπειρία που προσφέρει. Αυτό είναι υπέροχο. Η διαμονή με τους ντόπιους προσφέρει μια τόσο μοναδική προοπτική στον τρόπο ζωής τους. Ακριβώς. Μπορείτε να γνωρίσετε παραδόσεις, φαγητό και έθιμα που δεν θα βρείτε στα ξενοδοχεία. Συμφωνώ απόλυτα. Κάνει την ταξιδιωτική σας εμπειρία πολύ πιο εμπλουτισμένη και αξέχαστη. Επιπλέον, συχνά δημιουργείτε γνήσιες σχέσεις με ανθρώπους που διαρκούν πέρα από το ταξίδι σας. Ναι. Αυτές οι αλληλεπιδράσεις μπορούν να οδηγήσουν σε φιλίες και κοινές ιστορίες. Ας το εξετάσουμε αυτό για την επόμενη περιπέτειά μας. Θα μπορούσε να είναι μια απίστευτη ευκαιρία. Είμαι υπέρ αυτού. Η εξερεύνηση ενός νέου πολιτισμού μέσα από τα μάτια των ντόπιων ακούγεται καταπληκτική. Ανυπομονώ να δω τι θα ανακαλύψουμε μαζί. Μάθημα 13. Ανθίζει ο κήπος. Μερικές φορές έχω μετρήσει πάνω από 30 άνθη στον κήπο μου, και είναι τόσο χαρά να το βλέπω. Εκπληκτική επιτυχία. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Τι είδη λουλουδιών καλλιεργείτε? Έχω ένα μείγμα από μαργαρίτες, τριαντάφυλλα και ηλίανθους. Το καθένα φέρνει τη δική του γοητεία. Αυτό ακούγεται όμορφο. Μπορώ να φανταστώ πόσο ζωντανός και πολύχρωμος πρέπει να είναι ο κήπος σας. Ναι. Μερικά λουλούδια έχουν ύψος πάνω από 5 ίντσες, κάτι που κάνει αρκετά μια δήλωση. Μου αρέσει να βλέπω τέτοια ποικιλία. Δίνει τόση ζωντάνια σε κάθε εξωτερικό χώρο. Ακριβώς. Η κυπουρική είναι ένα τόσο ικανοποιητικό χόμπι, παρακολουθώντας τα πάντα να μεγαλώνουν και να ανθίζουν. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι θεραπευτικό να αφιερώνετε χρόνο στην περιποίηση των φυτών και στην απόλαυση της φύσης. Ας προγραμματίσουμε μια επίσκεψη στους κήπους του άλλου. Θα ήθελα να δω και τα λουλούδια σου. Μάθημα 14. Οικογενειακές συγκεντρώσεις. Γεια! Είχαμε μια οικογενειακή συγκέντρωση πρόσφατα, και ήταν μια τόσο ευχάριστη στιγμή. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Οι οικογενειακές συγκεντρώσεις είναι ένας πολύ καλός τρόπος επανασύνδεσης. Απολύτως. Μαγειρέψαμε μαζί και μοιραστήκαμε ιστορίες που έφεραν τους πάντες πιο κοντά. Μου αρέσει αυτό. Η μαγειρική ως ομάδα μπορεί να δημιουργήσει μια τόσο ζεστή και χαρούμενη ατμόσφαιρα. Ναι. Κάθε πιάτο είχε μια ιστορία πίσω του, κάνοντας το γεύμα ακόμα πιο ξεχωριστό. Συμφωνώ. Είναι αυτές οι κοινές στιγμές που δημιουργούν μόνιμες αναμνήσεις. Ας προγραμματίσουμε σύντομα μια δική μας συγκέντρωση. Θα ήταν υπέροχο να είμαστε όλοι μαζί. Είμαι υπέρ αυτού. Ας σκεφτούμε μερικές διασκεδαστικές δραστηριότητες και νόστιμες συνταγές. Ανυπομονώ να δημιουργήσω νέες αναμνήσεις με όλους. Μάθημα 15. Περίοδος προσαρμογής. Σίγουρα πήρε λίγο χρόνο για να προσαρμοστώ, αλλά τώρα μου αρέσει εδώ. Είναι υπέροχο να το ακούς. Η μετακόμιση σε ένα νέο μέρος μπορεί να είναι μια μεγάλη πρόκληση στην αρχή. Ναι. Το αρχικό πολιτισμικό σοκ ήταν συντριπτικό, αλλά το εκτιμώ. Καταλαβαίνω. Είναι εκπληκτικό πώς μπορούμε να προσαρμοστούμε και να βρούμε άνεση σε νέα περιβάλλοντα. Ακριβώς. Η τοπική κοινωνία ήταν φιλόξενη, γεγονός που διευκόλυνε τη μετάβαση.
Αυτό είναι υπέροχο. Η ύπαρξη υποστηρικτικών ανθρώπων κοντά μπορεί να κάνει τη διαφορά. Είμαι ευγνώμων για τις εμπειρίες που έχω αποκτήσει κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου προσαρμογής. Χαίρομαι που το απολαμβάνεις τώρα. Ας εξερευνήσουμε περισσότερο την περιοχή μαζί. Ακούγεται σαν φανταστική ιδέα. Ανυπομονώ να ανακαλύψω νέα μέρη μαζί σας. Μάθημα 16. Καλλιτεχνικές εντυπώσεις. Προσπάθησε να απεικονίσει τη ζωή όπως ήταν στην Αμερική μέσα από τους πίνακες του. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Η τέχνη μπορεί να αποτυπώσει τόσο όμορφα την ουσία ενός πολιτισμού. Ακριβώς. Το έργο του αντικατοπτρίζει τους αγώνες και τις χαρές της καθημερινότητας. Μου αρέσει το πως η τέχνη μπορεί να λέει ιστορίες και να προκαλεί συναισθήματα με τόσο δυνατούς τρόπους. Ναι. Δίνει στους θεατές μια ματιά σε διαφορετικές οπτικές και εμπειρίες. Θα ήθελα πολύ να δω μερικά από τα κομμάτια του. Πρέπει να έχουν απίστευτη επίδραση. Ας βρούμε μια έκθεση με τη δουλειά του. Θα μπορούσε να είναι μια εμπνευσμένη εμπειρία. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Ανυπομονώ να βυθιστώ στο καλλιτεχνικό του όραμα. Ούτε εγώ. Θα είναι μια υπέροχη ευκαιρία να εκτιμήσουμε την τέχνη μαζί. Μάθημα 17. Οι κλειδαριές. Καθώς πλησιάζουμε στην επόμενη κλειδαριά, το σκάφος θα μετακινηθεί στη θέση του και θα ανυψωθεί ξανά. Αυτό είναι συναρπαστικό. Πάντα ήμουν περίεργος για το πώς λειτουργούν οι κλειδαριές στη μεταφορά σκαφών. Είναι πολύ έξυπνο, πραγματικά. Τα σκάφη που κινούνται προς την αντίθετη κατεύθυνση κατεβαίνουν ανταυτού, δημιουργώντας ομαλή ροή της κυκλοφορίας. Ναι. Είναι εκπληκτικό πως η μηχανική μπορεί να λύσει τόσο περίπλοκα προβλήματα στις μεταφορές. Ακριβώς. Παρακολούθηση της διαδικασίας είναι σαν ένα είδος χορού, με τις βάρκες να μεταβαίνουν με χάρη. Μου αρέσει αυτή η αναλογία. Κάνει την όλη εμπειρία να νιώθει ακόμα πιο ξεχωριστή και συντονισμένη. Ας προσέξουμε την επόμενη κλειδαριά. Ανυπομονώ να δω τους μηχανικούς σε δράση. Απολύτως. Είναι ένα μοναδικό μέρος του ταξιδιού που προσθέτει στον ενθουσιασμό του ταξιδιού μας. Χαίρομαι που το βιώνουμε αυτό μαζί. Είναι τέτοιες στιγμές που κάνουν τα ταξίδια ξέχαστα. Μάθημα 18. Μετακόμιση. Γεια. Χαίρομαι που σε γνωρίζω. Καλώς ήρθατε στη γειτονιά. Σας ευχαριστώ. Είμαι ενθουσιασμένος που βρίσκομαι εδώ. Έχετε εγκατασταθεί στο νέο σας μέρος. Ναι, έχω. Χρειάστηκε λίγος χρόνος, αλλά τελικά νιώθω σαν στο σπίτι μου. Αυτό είναι υπέροχο. Μπορεί να είναι συντριπτικό στην αρχή, αλλά η έβρεση του ρυθμού σας κάνει τη διαφορά. Ακριβώς. Η εξερεύνηση της περιοχής με βοήθησε πραγματικά να νιώσω περισσότερο συνδεδεμένος. Μπορώ να φανταστώ. Υπάρχουν τοπικά μέρη που έχετε ανακαλύψει και σας αρέσουν. Ναι, υπάρχει ένα υπέροχο καφέ στη γωνία που σερβίρει τα καλύτερα αρτοσκευάσματα. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Θα πρέπει να το ελέγξω. Μου αρέσει να βρίσκω άνετα μέρη για χαλάρωση. Οριστικά. Ας προγραμματίσουμε μια έξοδο για καφέ εκεί κάποια στιγμή. Θα είναι διασκεδαστικό να συζητάμε και να γνωριστούμε. Μάθημα 19. Μουσικές στιγμές. Ξέρετε,
Συνθέτες όπως ο Μοτσάρτ και ο Σοπέ μας έχουν δώσει μουσική που είναι απίστευτα όμορφη, σωστά? Απολύτως. Οι μελωδίες τους φαίνεται να αποτυπώνουν την ουσία των ανθρώπινων συναισθημάτων με τρόπους που μερικές φορές οι λέξεις δεν μπορούν να εκφράσουν. Είναι συναρπαστικό το πως τα έργα τους έχουν αντέξει στη δοκιμασία του χρόνου, με απήχηση στο κοινό ακόμη και αιώνες αργότερα. Συχνά αναρωτιέμαι τι τους ενέπνευσε να δημιουργήσουν τέτοια διαχρονικά κομμάτια. Αισθάνεται σαν να επικοινωνούσαν καθολικά συναισθήματα. Πράγματι, και η πολυπλοκότητα των συνθέσεών τους σε κάνει να εκτιμήσεις ακόμη περισσότερο το βάθος της ιδιοφυΐας τους. Ναι, το να ακούς τη μουσική τους μπορεί να είναι ένα συναισθηματικό ταξίδι, έτσι δεν είναι? Προκαλεί τόσα πολλά συναισθήματα. Συμφωνώ απόλυτα. Κάθε νότα μοιάζει σαν μια πινελιά στον καμβά της ζωής, ζωγραφίζοντας ζωντανές εικόνες στο μυαλό μας. Όμορφα γραμμένο. Ο τρόπος που η μουσική μπορεί να μας μεταφέρει σε διαφορετικές εποχές και μέρη είναι απλά μαγικός. Και το να σκεφτόμαστε ότι τέτοια δημιουργικότητα προέκυψε σε περιόδους που η ζωή ήταν τόσο διαφορετική από τη σημερινή μας είναι πραγματικά εμπνευσμένο. Μάθημα 20. Βιολογικές επιλογές. Ξέρετε, συνήθως επιλέγω βιολογικές επιλογές όταν ψωνίζω για παντοπολία. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι πιστεύετε ότι κάνει τα βιολογικά τρόφιμα καλύτερα? Πιστεύω ότι είναι πιο υγιεινό, καθώς συχνά έχει λιγότερα φυτοφάρμακα και χημικά. Απολύτως. Επιπλέον, η υποστήριξη των βιοκαλλιεργητών είναι πιο ηθική, έτσι δεν είναι? Ναι, πραγματικά συμβαίνει. Νιώθω ότι συμβάλλω σε ένα πιο βιώσιμο μέλλον. Έχετε κάποια αγαπημένα βιολογικά μπραντς που προτείνετε? Λατρεύω τις μάρκες που εστιάζουν στα τοπικά προϊόντα. Έχουν πιο φρέσκια γεύση. Αυτό είναι μια μεγάλη συμβουλή. Θα τα αναζητήσω σίγουρα την επόμενη φορά. Πείτε μου τι βρίσκετε. Θα ήθελα να ακούσω τη σκέψη σας. Μάθημα 21. Ιστορικά κτίρια. Έχετε επισκεφθεί ποτέ αυτό το παλιό κτίριο στο κέντρο της πόλης? Ναι, έχω. Χτίστηκε τον 14ο αιώνα, σωστά? Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό πως η ιστορία είναι ενσωματωμένη σε αυτούς τους τοίχους. Συμφωνώ. Το περπάτημα μέσα από αυτό είναι σαν να κάνεις ένα βήμα πίσω στο χρόνο. Και η αρχιτεκτονική είναι απλά εκπληκτική. Είναι μια αληθινή απόδειξη δεξιοτεχνίας. Απολύτως. Μου αρέσει το πως κατασκεύαζαν κτίρια με τόση λεπτομέρεια. Είναι εκπληκτικό να σκέφτεσαι όλες τις ιστορίες που θα μπορούσαν να πουν αυτοί οι τοίχοι. Οριστικά. Κάθε γωνιά μοιάζει να ψιθυρίζει μυστικά από το παρελθόν. Θα ήθελα πολύ να εξερευνήσω μαζί σας περισσότερες ιστορικές τοποθεσίες όπως αυτή. Μάθημα 22. Η χαρά της μαγειρικής. Το μαγείρεμα είναι μια τόσο χρήσιμη ικανότητα. Δεν νομίζεις? Απολύτως. Είναι υπέροχο να μπορείτε να ετοιμάζετε μόνοι σας τα γεύματά σας. Επιπλέον, επιτρέπει τη δημιουργικότητα στην κουζίνα, η οποία είναι πάντα διασκεδαστική. Ακριβώς. Ο πειραματισμός με διαφορετικά συστατικά μπορεί να οδηγήσει σε εκπληκτικά πιάτα. Και το μαγείρεμα στο σπίτι είναι συνήθως πιο υγιεινό από το φαγητό έξω. Αυτό είναι αλήθεια. Εσείς ελέγχετε τι μπαίνει στο φαγητό σας, τελικά? Έχετε κάποιο αγαπημένο πιάτο που σας αρέσει να μαγειρεύετε? Μου αρέσει πολύ να φτιάχνω σπιτικά ζυμαρικά.
Είναι έργο αγάπης. Ακούγεται νόστιμο. Θα ήθελα να δοκιμάσω κάποια μέρα τα σπιτικά ζυμαρικά σας. Μάθημα 23. Ένα πολύ αναγκαίο διάλειμμα. Νομίζω ότι θα είναι ένα πολύ αναγκαίο διάλειμμα από την καθημερινότητά μας. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Μερικές φορές, χρειάζεται απλώς να αποσυνδεθούμε και να χαλαρώσουμε. Ακριβώς. Μια αλλαγή σκηνικού μπορεί να κάνει θαύματα στο μυαλό. Πραγματικά μπορεί. Ανυπομονώ να εξερευνήσουμε μαζί κάπου νέο. Το ίδιο και εδώ. Έχεις σκεφτεί που να πάμε? Ίσως μια ήσυχη παραλία ή ένα υπέροχο ορεινό καταφύγιο. Και τα δύο ακούγονται φανταστικά. Ο καθαρός αέρας και η όμορφη θέα θα ήταν αναζωογονητικά. Μπορώ ήδη να μας φανταστώ να απολαμβάνουμε ένα ηλιοβασίλεμα δίπλα στο νερό. Αυτό θα ήταν τέλειο. Ας το κάνουμε σύντομα. Μάθημα 24. Φρέσκες φράουλες. Ναι, έχουν μαζευτεί πρόσφατα. Αυτό είναι φοβερό. Πόσο είναι 1 κιλό φράουλες? Νομίζω ότι είναι περίπου $5. Αρκετά λογικό για φρέσκα φρούτα. Αυτό ακούγεται πολύ καλό. Οι φρέσκες φράουλες είναι οι καλύτερες. Απολύτως. Έχουν πολύ καλύτερη γεύση από αυτά του μαγαζιού. Ανυπομονώ να φτιάξω μαζί τους ένα κέικ με φράουλα. Ακούγεται νόστιμο. Θα ήθελα να σε βοηθήσω να το φτιάξεις. Τέλειος. Ας πάρουμε λίγα κιλά τότε και ας αρχίσουμε το ψήσιμο. Είμαι ενθουσιασμένος. Σίγουρα θα είναι μια γλυκιά απόλαυση. Μάθημα 25. Συμβουλές ταξιδιού. Τον επόμενο μήνα, σχεδιάζω ένα ταξίδι. Έχεις καμία συμβουλή? Οριστικά. Πρώτον, προσπαθήστε να αποφύγετε τουριστικά σημεία αν μπορείτε. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τα κρυμμένα πετράδια είναι συχνά τα πιο ανταποδοτικά. Ακριβώς. Οι τοπικές εμπειρίες μπορούν να σας δώσουν μια πραγματική αίσθηση για τον πολιτισμό. Μου αρέσει να δοκιμάζω τοπικό φαγητό. Είναι ένα από τα καλύτερα μέρη του ταξιδιού. Και εγώ. Το street food μπορεί να είναι μια περιπέτεια από μόνο του. Και μην ξεχάσετε να μιλήσετε με τους ντόπιους. Ξέρουν τα καλύτερα μέρη. Απολύτως. Η ενασχόληση με τους ντόπιους κάνει την εμπειρία πιο πλούσια. Θα το έχω υπόψη μου. Ακούγεται σαν σχέδιο. Μάθημα 26. Δικαιοσύνη για όλους. Η ζωή μας είναι γεμάτη με τόσες πολλές προκλήσεις και θέλουμε δικαιοσύνη για όλα τα ανθρώπινα όντα. Ναι, είναι σημαντικό να αφοσιωθούμε σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Πιστεύω ότι όλοι αξίζουν μια δίκαιη ευκαιρία να ευδοκιμήσουν. Απολύτως. Είναι αποκαρδιωτικό να βλέπουμε την ανισότητα στον κόσμο μας. Πρέπει να εργαστούμε για τη δημιουργία μιας κοινωνίας χωρίς αποκλεισμούς. Σύμφωνος. Μικρές ενέργειες μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντικές αλλαγές με την πάροδο του χρόνου. Ας προσφερθούμε θελοντικά ή ας υποστηρίξουμε αιτίες που προάγουν την ισότητα. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Κάθε προσπάθεια μετράει στον αγώνα για δικαιοσύνη. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά. Μάθημα 27. Λίστα παντοπολίων.
Το μπρόκολο και τα καρότα είναι τέλεια για ένα υγιεινό γεύμα. Θυμηθήκατε να αγοράσετε και γάλα. Α, όχι, παρά λίγο να ξεχάσω. Θα το προσθέσω στη λίστα τώρα. Καλή σκέψη. Το φρέσκο γάλα είναι εξαιρετικό και για σμούδις. Ακριβώς. Τα σμούδις είναι ένας τόσο εύκολος τρόπος για να πάρετε θρεπτικά συστατικά. Επιπλέον, μπορείτε να αναμίξετε όλα τα φρούτα ή τα λαχανικά που έχετε στο χέρι. Είναι σίγουρα μια γουγκατάσταση. Φαίνεται ότι είμαστε έτοιμοι για μια υγιή εβδομάδα μπροστά. Ανυπομονώ να δοκιμάσω νέες συνταγές με όλα αυτά. Μάθημα 28. Προτιμήσεις καφέ. Είμαι περισσότερο άνθρωπος του λάτε. Δεν μπορώ να αντισταθώ σε αυτή τη γκρεμώδη υφή. Καταλαβαίνω απόλυτα. Τα λάτς έχουν αυτή την τέλεια ισορροπία εσπρέσο και γάλακτος. Ακριβώς. Το αφρόγαλα ενισχύει πραγματικά την εμπειρία του καφέ. Ναι. Επιπλέον, μπορείτε να τα προσαρμόσετε με διαφορετικές γεύσεις σε σιρόπια. Αυτό είναι αλήθεια. Μου αρέσει να προσθέτω βανίλια ή καραμέλα για λίγη επιπλέον γλυκύτητα. Μου αρέσει επίσης να δοκιμάζω εποχιακές γεύσεις, όπως το μπαχαρικό κολοκύθα στο φθινόπωρο. Ας δοκιμάσουμε ένα νέο καφέ που προσφέρει μοναδικά λάτς. Θα μπορούσε να είναι μια διασκεδαστική έξοδος. Φοβερή ιδέα. Είμαι πάντα έτοιμος να ανακαλύπτω νέα σημεία καφέ. Ανυπομονώ να απολαύσω ένα λαχταριστό λότεϊ μαζί σας. Μάθημα 29. Ανάγκες διαμονής. Πιστεύετε ότι αυτό το κατάλημα ταιριάζει στις ανάγκες μου για το ταξίδι? Ας ρίξουμε μια ματιά στις φωτογραφίες και ας διαβάσουμε τις κριτικές για να αποφασίσουμε. Ακούγεται καλό σχέδιο. Θέλω να διασφαλίσω ότι είναι άνετο και βολικό. Ναι. Είναι σημαντικό να έχετε ένα μέρος που να αισθάνεται σαν ένα σπίτι μακριά από το σπίτι. Απολύτως. Ψάχνω επίσης για ανέσεις όπως κουζίνα και εγκαταστάσεις πλυντηρίων. Αυτά είναι υπέροχα χαρακτηριστικά. Μπορούν να κάνουν σημαντική διαφορά κατά τη διάρκεια της διαμονής σας. Ας ελέγξουμε αν έχουν επίσης καλές αξιολογήσεις για την καθαριότητα και την εξυπηρέτηση πελατών. Οριστικά. Μια θετική εμπειρία μπορεί πραγματικά να ενισχύσει το ταξίδι σας. Ανυπομονώ να βρω το τέλειο μέρος για την περιπέτειά μας. Μάθημα 30. Πολιτιστικός ενθουσιασμός. Τα χρόνια του 19ου αιώνα είχαν μια ακμάζουσα κουλτούρα. Οι άνθρωποι ενδιαφέρθηκαν με πάθος για τις τέχνες. Ναι. Ήταν μια εποχή σημαντικών αλλαγών και καινοτομιών στη λογοτεχνία, τη μουσική και τη ζωγραφική. Ακριβώς. Καλλιτέχνες και συγγραφείς εξερευνούσαν νέες ιδέες και έβαζαν όρια. Μου αρέσει το πως εκείνη η περίοδος έθεσε τις βάσεις για πολλά σύγχρονα καλλιτεχνικά κινήματα. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως οι πολιτισμικές αλλαγές επηρεάζουν την κοινωνία στο σύνολό της. Ναι. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για αυτήν την εποχή και τον αντίκτυπό της στον σημερινό πολιτισμό. Ακούγεται σαν διασκεδαστική ιδέα. Θα μπορούσαμε να επισκεφτούμε ένα μουσείο ή να διαβάσουμε κάποια ιστορική λογοτεχνία. Είμαι ενθουσιασμένος. Η μάθηση για το παρελθόν μπορεί να μας δώσει βαθύτερες γνώσεις για το παρόν. Ανυπομονώ να βουτήξω σε αυτές τις συζητήσεις μαζί σας.